Βίντεο το τραβάω. Άντε, έλα. Μέσα τη γλώσσα. Α, τι ωραία. Πιο πολύ. Πιο πολύ δεν μπορώ. Παππού, μην τραβάς τη γιαγιά μόνο. Και το Θανάση. Δεν σταμάτα. Δεν σταματάει. Περίμενε, θα πέσεις. Άντε, κατέβα, μπορείς. Περίμενε, σιγά, σιγά. Άντε. Βρώμικο είναι εκείνο. Ας το κοινό, ας τα τσιγάρα εκείνα, πέταξε τα. Τι, θα κάνεις κουνιά? Μπορείς? Μόνος σου? Περίμενε. Περίμενε, λέμε. Έλα, γύρνα. Οπα. Μου βαρύζεσαι, ρε. Έλα. Έκατες καλά. Πιο πολύ. Πιο πολύ. Κι άλλο. Όχι πιο πολύ. Κι άλλο. Έλα ρε γιαγιά, κούνα. Έλα, κουνάμε. Πιο πολύ. Μην κουνιέσαι. Θα κρατάς όμως καλά. Πιο πολύ. Δεν μπορώ πιο πολύ. Πιο πολύ. Να, πάει. Πίσω, μπροστά. Μην κουνιέσαι έτσι, θα πέσεις. Πιάνε. Α, θα σε κατεβάσω άμα δεν πιάνεις. Πιάνει σε παρακαλώ την αλυσίδα. Κάνει και μαγκές. Θα κάτσει και για δίπλα. Ναι. Έλα. Οπα. Να και η γιαγιά. Πίσω μπροστά. Ένας κύβερος. Να και η γιαγιά. Αντέχει, θα μας ρίξει. Αντέχει, αντέχει. Έλα παππού και εσύ να κάνεις κούνια με το Θανάση. Έλα γιαγιά εσύ εδώ. Όχι έτσι. Έλα γιαγιά εσύ εδώ. Κάνει και μαγκές, κατάλαβε. Να τα έρθει ο παππούς. Έλα να σε κουνήσω λίγο εγώ. Θα κάτσει και ο παππούς δίπλα. Για να κάτσω κι εγώ δίπλα σου. Είδες ο παππούς πιο πολύ. Α, και ο παππούς. Τα παιδεία πέρα. Οι Θανάσιδες. Ούπα. Κρυ, κρυ, κάνεις Σάκη. Σιγά σιγά, δεν είναι... Σάκη, όχι, δεν είναι για σένα. Φτάνει, Σάκη. Πόσο χοντρός είμαι. Κουνιέται ολόκληρο το. Πω, τι πολύ. Σ' αρέσει? Να πάμε και στην Τζουλήθρα. Τη μεγάλη. Άντε, πάμε. Κατέβα. Κατέβα. Όπα, άντε. Τη μεγάλη. Από εδώ θα ανεβείτε, από τις σκάλες, από τις σκάλες. Έλα και παππούς, από εδώ. Από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Από εκεί, άντε. Μεγάλη τη Τζουλήθρα. Έλα. Έλα, ο παππούς. Οπα, και ο παππούς. Έλα, παππού. Δεν το σταμάτησα καθόλου. Ωραία. Έλα. Έλα από εδώ να ανεβούμε, Θανάση, μην το σταματάς. Έλα από εδώ να ανεβούμε. Έλα από εδώ να ανεβούμε και να ξανακατεβούμε. Έλα εδώ. Κοίτα, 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 έλα. Από εδώ. Έλα. Οπα. Έλα. Θανάση. Έλα ρε. Καλά, εγώ ανεβαίνω στη Τζουλήθρα. Παναγία μου. Έρχομαι. Γιου.
Έλα την μπάλα.